Όντας εμφανώς υπιότερους τόνους, εμφανίστηκε στο βήμα της Βουλής ο αναπληρωτής Υπουργός Υγείας κατά τη διάρκεια της ολομέλειας για την πρόταση Μομφής που εξελίχθηκε σε πρόταση ψήφου εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση. Χωρίς ούτε αυτή τη φορά να ζητήσει συγγνώμη για την αήθεια επίθεση στον Στέλιο Κυμπουρόπουλο, δήλωσε πως τα άτομα με θέματα υγείας έχουν τον αμέριστο σεβασμό του. Απόδειξη του σεβασμού μου προς τον κύριο Κυμπουρόπουλο είναι ότι εγώ τον αντιμετώπισα ως ισότιμο πολιτικό συνομιλητή. Αντίθετα από τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Ο Παύλος Πολάκης, δίνοντας τη δική του ερμηνεία για τα όσα λέγονται για τη συμπεριφορά του και τους τρόπους του, προσπάθησε να δικαιολογηθεί, προτάσσοντας για ακόμη μία φορά την καταγωγή του. Είμαι πράγματι προσβλητικός και επιθετικός, γιατί δεν θυσιάζω την αλήθεια χάρη μιας υποκριτικής κομψότητας και ενός καθοσπρεπισμού, οι υπέρμαχοι του οποίου έχουν ασκήσει ακραία βία, επαναλαμβάνω, ακραία βία, κατά των πολιτών. Με ηρωνική διάθεση αναφέρθηκε ο αναπληρωτής Υπουργός Υγείας στον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, Κυριάκο Μητσοτάκη. Με τη χτεσινή του ομιλία έδειξε πως εκτός από ανεπαρκής είναι και φυγόπονος. Είχε 2 εβδομάδες να προετοιμαστεί για μια κορυφαία κοινοβουλευτική διαδικασία, την οποία προκάλεσε ο ίδιος και έκανε χτες μια ομιλία η οποία ήταν ανερματιστή. Βουλευτές της αντιπολίτευσης έκριναν πως ο Παύλος Πολάκης δεν έδειξε μεταμέλεια και του επιτέθηκαν εκ νέου από το βήμα της Βουλής. Ο κύριος Πολάκης μίλησε για τη δικιά σας δημοκρατία και τη δικιά μας δημοκρατία. Αυτό, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι φασιστοειδής λογική.